Μετά από αρκετές εβδομάδες βάλαμε και πάλι τη μοτοσυκλέτα στο βανάκι, αφού έχουμε μπροστά μας ασφαλτοστρωμένο δρόμο. Πόσο καιρό είχες να οδηγήσεις σε ασφαλτοστρωμένο δρόμο τόσο? Δεν θυμάμαι. Φανταστείτε. Ήρθε η ώρα να κάνουμε ένα road trip μέχρι την Χερσόνησο Βαλντές. Δηλαδή, μέσα σε πόσες, περίπου 3 μέρες που ήμασταν στον Ειρηνικό. Μετά από 1000 χιλιόμετρα από τον Ειρηνικό θα βγούμε στον Ατλαντικό ωκεανό, τον οποίο έχουμε πάνω από 3,5 μήνες να τον συναντήσουμε. Βρισκόμαστε στη μικρή πόλη Ντολάβων, η οποία ιδρύθηκε από Ουαλούς απίκους το 19ο αιώνα. Όταν ήρθαν εδώ πέρα, ήρθαν αντιμέτωποι με την πείνα, γιατί τα εδάφη δεν είναι τόσο έφορα όσο είναι πίσω στην πατρίδα τους, αλλά τους έσωσαν οι ντόπια φυλοί Τεουέλτσε από την πείνα. Αυτό είναι το γειτονικό Γκάιμαν, που είναι επίσης ουαλική αποικία. Πηγαίνουμε προς το ακρωτήριο Νύμφας, όπου έχει πιγκουίνους, θαλάσσια λιοντάρια και θαλάσσιους ελέφαντες. Στον Ατλαντικό έχει εδώ μια ατελείωτη ευθεία 50 χιλιόμετρα. Φτάσαμε στον Ατλαντικό ωκεανό. Κοιτάξτε πόσο ήρεμα είναι, δεν έχει αέρα, είναι απίστευτο. Έχουμε έρθει εδώ για να δούμε πιγκουίνους, όπως αυτούς, θαλάσσια λιοντάρια, θαλάσσιους ελέφαντες και διάφορα άλλα τέτοια θαλάσσια, και γι' αυτό έχω ντυθεί και σαν πιγκουίνους. Για να μας συμβαθίσουν. Μπήκαμε στο Πουέρτο Μαδρίν, έτσι απλά το διασχίζουμε για να φτάσουμε στη Χερσόνησο Βαλντές, και κοιτάξτε τι γίνεται εδώ. Έχει ένα σωρό κόσμο, σίγουρα πολύ τουρισμό. Εκατοντάδες άνθρωποι περπατάνε στην παραλία. Έχουν βάλει κάτω ομπρέλες, σκίαστρα, κάθονται. Παρόλο που σε τέτοια παραλία Έλληνας δεν θα πλησίαζε καν. Δεν έχει τίποτα το ιδιαίτερο, ίσα ίσα που με την άμποτη είναι και λασπωμένη η παραλία. Αλλά εδώ πέρα αυτό έχουνε, αυτό χαίρονται. Τι να κάνουν.
Αράξαμε πάνω από την παραλία Παρανά για να διανυκτερεύσουμε έξω από το Πουέρτο Μαδρίν. Εμείς εδώ είμαστε ήσυχα, αλλά κάτω στη θάλασσα κοιτάξτε τι γίνεται από αυτοκινούμενα. Οι περισσότεροι από αυτοί είναι ντόπιοι, αφού τώρα έχουν τις καλοκαιρινές τους διακοπές, αλλά πολλοί Βραζιλιάνοι επίσης ταξιδεύουν εδώ. Πάμε στη Χερσόνησο Βαλντές τελικά. Θα δούμε πολλά ζωάκια εδώ πέρα. Όλη η Χερσόνησος είναι προστατευόμενο πάρκο. Έχει θαλάσσιους ελέφαντες, θαλάσσια λιοντάρια, πιγκουίνους και συνήθως άλλες εποχές έχει κεφάλαινες, όρκες, αλλά τώρα δεν είναι η εποχή τους. Για την ώρα έχουμε δει πάρα πολλά γκουανάκο παντού στο δρόμο, μπρος πίσω. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Και ανυπομονούμε να δούμε και τα υπόλοιπα ζωάκια. Βέβαια. Εδώ πέρα ήρθαμε με τη μοτοσικλέτα, δικάβαλο όπως βλέπετε. Γιατί εντάξει είναι εκατοντάδες χιλιόμετρα ακόμα ο κύκλος. 200-300 ανάλογα τι κύκλο θα κάνει κανείς. Και δεν υπάρχει λόγος να ταλαιπωρείτε το πανάκι. Εδώ πέρα έχει αυτά τα κυματάκια στους κομματόδρομους που δημιουργούνται από τα αυτοκίνητα που τρέχουν, οπότε στο πανάκι μέσα κοπανιούνται όλα. Με το μηχανάκι αντιθέτως, ειδικά με τις αναρτήσεις που μου φτιάξε η Extra Products, πηγαίνει σαν αεροπλάνο. Πιάνω γύρω στα 60-70 και πηγαίνουμε άνετα, ούτε που καταλαβαίνουμε ότι περνάμε τα κυματάκια. Λες και είμαστε στην άσφαλτο. Δεν είναι άγαλμα, απλά κάθεται και λιάζεται ο πιγκουίνος. Αυτά εδώ τα καφετί είναι τα θαλάσσια λιοντάρια, ενώ παραδίπλα έχουν το στέκι τους οι θαλάσσιοι ελέφαντες. Είναι αυτοί οι γκρίζοι. Αυτά με τη γούνα γύρω από το λαιμό είναι αρσενικά θαλάσσια λιοντάρια. Τα υπόλοιπα είναι θηλυκά και βλέπετε έχουν και τα μωράκια τους. Γιατί αυτή την περίοδο είναι που
γέννησαν και έχουν πολλά μωρά. Εδώ μπορείτε να δείτε γιατί επιλέξαμε να διασχίσουμε σχεδόν όλη την Αργεντινή από τις Άνδης και όχι από τα παράλια. Τα παράλια αποτελούνται από αυτό το τοπίο που είναι όλο επίπεδη, μονότονη στέπα για μερικές χιλιάδες χιλιόμετρα. Κυρίες και κύριοι, έχουμε επιστρέψει στην κορδιλιέρα των Άνδεων. Τέλος τα βαρετά παράλια. Επιστρέψαμε στη Ρούτα 40, τον αυτοκινητόδρομο 40, το περίφημο που διασχίζει ολόκληρη την Αργεντινή, όλες τις Άνδης στη χώρα. Και τώρα πηγαίνουμε προς Los Antiguos. Αυτή είναι η λίμνη Buenos Aires. Καμία σχέση με την πρωτεύουσα της χώρας. Buenos Aires σημαίνει καλός αέρας. Βέβαια τα πάντα εδώ είναι σχετικά. Απλά ίσως εδώ πέρα να μην ξεριζώνονται κάθε μέρα δέντρα από τον άνεμο που έχει η Παταγωνία και να είναι λίγο καλύτερα. Γιατί κάθε μέρα τις τελευταίες μέρες έχει ισχυρούς ανέμους. Εγώ πίνω το μάτι μου, απολαμβάνω τη θέα. Καλό το μάτι. Καλό, ναι, εντάξει. Λοιπόν, φτάσαμε στο Los Antiguos. Αυτό ονομάζεται έτσι, σημαίνει οι παλιοί. Γιατί εδώ πέρα έρχονταν οι ηλικιωμένοι Τεουέλτσε, που ήταν οι τοπικοί φίλοι που ζούσε εδώ. Είναι δηλαδή κάτι σαν το Μαϊάμι της περιοχής, που πάνε όλοι οι συνταξιούχοι. Πάντως τώρα, όπως βλέπετε, έχει και μικρά παιδιά, όχι μόνο γέροντες. Εδώ πέρα θεωρείται ο ποροκυπευτικός παράδεισος. Καλλιεργούν πάρα πολλά φρούτα, το κλίμα βοηθάει πολύ. Θεωρείται μάλιστα η πρωτεύουσα των κερασιών. Οπότε έχω βάλει εδώ στο tank bag μερικά κεράσια, πήρα έτσι να φάω, καθώς οδηγάω. Είναι πολύ νόστιμα. Γεια! Ήρθε η ώρα να κάνω το πρώτο σέρβις της μοτοσικλέτας. Έκανε 6.000 χιλιόμετρα χώμα σχεδόν. Οπότε έχουμε αλλαγή λαδιών, μπουζί και ρύθμιση βαλβίδων. Έχω εδώ πέρα όλα τα υλικά από την Ελλάδα. Έχω τα λάδια Denicol από την Extra Products. Έχω τα φιλτράκια μου, φίλτρο λαδιού και μπουζί. Το μόνο πρόβλημα που διαπίστωσα είναι ότι κάπου, δεν ξέρω πού, ξεβιδώθηκε και έφυγε η βίδα από το καπάκι του Σασμάν. Γενικά το μόνο πρόβλημα που έχει συμβεί στη μοτοσικλέτα μέχρι τώρα είναι ότι ξεβιδώθηκαν δύο βίδες. Είχε ξεβιδωθεί και μία από τη δεξαμενή νερού, την αντικατέστησα. Εντάξει, μακάρι αυτά να είναι τα προβλήματα, δεν έχουμε θέμα. Αλλά εντάξει, επειδή τώρα η μοτοσικλέτα κάνει σχεδόν αποκλειστικά χώμα, ταλαιπωρείται αρκετά. Ωστόσο, εντάξει, μακάρι μόνο βίδες να ξεβιδώνονται. Πότε τις φύγω βέβαια, αλλά θέλει έτσι μια περιποίηση τακτικά. Σήμερα κάνω την Ρούτα Provincial 41. Είναι ένας κομμαδόδρομος που πηγαίνει από το Los Antiguos μέχρι τη Λάγο Ποσάδας. Έχω ανέβει στα 730 μέτρα υψόμετρο. Εδώ ο κομματόδρομος είναι τελείως βατός.
Το μόνο θέμα είναι ότι εκεί στα βουνά βλέπω βροχή, οπότε ίσως να την πετύχω. Και το άλλο φυσικά που σχεδόν πάντα έχει η Παταγωνία είναι ο τρομερός αέρας. Γι' αυτό φόρεσα και τη μάσκα σήμερα, η οποία είναι ιδιαίτερα χρήσιμη γιατί το χώμα που σηκώνεται με την αμμοθίελα, αν δεν είχα τη μάσκα και με κλειστή τη ζελατίνα, μπαίνει μέσα στο κράνος, κυρίως από κάτω. Οπότε η μάσκα είναι απίστευτα χρήσιμη σε τέτοιες συνθήκες. Ωραίο δάσος εδώ. Ίσως να τη γλιτώσω την βροχή. Για να δούμε, έχω ανέβει πια στα 1000 μέτρα υψόμετρο. Έχει σύννεφα, αλλά δεν φαίνονται πολύ απειλητικά. Για να δούμε. Καλά, περνάω από κάτι μέρη φανταστικά. Έχει και λιμνούλες, ποταμάκια. Τέλεια είναι. Και δεν υπάρχει ψυχή. Έχω ανέβει στα 1500 μέτρα υψόμετρο και έχει βγάλει κρύο. 1500 μέτρα υψόμετρο σε τέτοιο γεωγραφικό πλάτος στην Παταγωνία έχει αρκετό κρύο. Πρέπει να κλείσω τους αεραγωγούς. Ωραία. Έτσι θα είμαστε καλύτερα. Αυτό είναι το καλό με το μπουφάν 4 εποχών. Το Nord Code έχω εγώ, το Adventure Evo. Κλείνεις τους αεραγωγούς και είσαι μια χαρά. Κατεβαίνεις ξανά στα ζεστά, ανοίγεις αεραγωγούς και παίρνεις αέρα. Έχει και τις επενδύσεις για περισσότερο κρύο, ακόμα και για βροχή, αδιάβροχες επενδύσεις. Κοιτάξτε εδώ το τοπίο απόκοσμο, έτσι. Αυτή προφανώς είναι εποχιακή λίμνη και τώρα είναι απολύτως ξεραμένη. Κοιτάξτε εδώ τι αέρα έβγαλε. Τα δέντρα από τον αέρα και εγώ παλεύω να μην με ρίξει. Ώρες με πάει από τη μια μεριά του δρόμου στην άλλη. Όπως
Τώρα βγήκα στη Λάγο Ποσάδα. Είναι φανταστικό το τοπίο, αλλά με τόσο αέρα είναι λίγο δύσκολο να τα απολαύσεις. Φτάσαμε στη Λάγο Ποσάδας και αυτό είναι το Άργκο τε Πιέδρα, η αψίδα στην βραχονησίδα αυτήν. Βλέπετε που οι δύο λίμνες έχουν διαφορετική απόχρωση. Μπροστά είναι η Λάγο Ποσάδας και στο βάθος η Λάγο Πουεϊρεντών. Τώρα οδηγούμε ανάμεσα στις δύο λίμνες. Αυτή είναι η βόρεια και από την άλλη είναι η Λάγο Ποσάδας. Αυτή εδώ η λίμνη μπαίνει μέσα στη Χιλή. Προς τα εκεί δηλαδή τα βουνά εκείνα είναι η Χιλή. Αυτά είναι τα αρέα, που είναι σαν τους τοπικούς τρουθοκάμιλους. Πηγαίνουμε προς το El Salten και βλέπετε εδώ διασχίζουμε μια τελείωτη ευθεία στη στέπα. Είναι και αυτό ένα ιδιαίτερο τοπίο. Αλλά για να πούμε έτσι και κάτι που με ενοχλεί, βλέπετε δεξιά-αριστερά για ατελείωτα χιλιόμετρα, εκατοντάδες χιλιόμετρα υπάρχουν παντού φράχνες. Τεράστιες εκτάσεις είναι ιδιωτικές πλέον. Όπως είπε κάποιος, οι ζάμπλουτοι σε αυτές τις χώρες, όπως κάποιοι κάνουν συλλογή έργων τέχνης, αυτοί κάνουν συλλογή τεράστιων κομματιών γης. Αυτό θυμάμαι, το έχω συναντήσει και σε άλλες χώρες, ας πούμε στην Ναμίμπια με ενοχλούσε επίσης ιδιαίτερα. Είσαι στη μέση του πουθενά, αλλά δεν μπορείς να βγεις από τον δρόμο. Δεν μπορείς να έχεις πρόσβαση στη φύση. Τα πάντα δεξιά-αριστερά είναι ιδιωτικά. Φτάσαμε στο El Salten. Αυτό είναι το θρυλικό όρος Fitzroy. Τόσα χρόνια το βλέπαμε σε φωτογραφίες και βίντεο και τώρα είμαστε εδώ. Αυτό είναι το El Salten, ένας από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς της Παταγωνίας, από όπου ξεκινάν πολλές ενδιαφέρουσες πεζοπορικές διαδρομές, τις οποίες και θα εξερευνήσουμε. Αυτός είναι ο καταράκτης Chorizo del Salto. Ξεκινήσαμε για μια τριήμερη πεζοπορία εδώ γύρω από το El Salten. Αφού περιμέναμε 2 μέρες να βελτιωθεί ο καιρός, τώρα έχει λιακάδα και εντάξει, αέρα πάντα έχει στην Παταγωνία σχεδόν, αλλά τώρα δεν είναι απαγορευτικός, οπότε είμαστε ευχαριστημένοι και πάμε να δούμε το Fitzroy. Αυτό εδώ το θρυλικό βουνό που βλέπετε μπροστά, φορτωμένο με χιόνι, με την κορυφή του στα περίπου 3.400 μέτρα υψόμετρο, και θα επισκεφτούμε διάφορες ωραίες ορεινές λιμνούλες όπως την Λαγκούνα Los Tres, Λαγκούνα Σούσια, τη Λαγκούνα Τόρε και κάποιες άλλες στην πορεία. Θα κατασκηνώσουμε ενδιάμεσα βέβαια, έχουμε πάρει όλο μας τον εξοπλισμό και ελπίζουμε να περάσουμε όμορφα.
Να το Fitzroy, αυτό είναι. Δεν είναι πανέμορφη η θέα. Κοιτάξτε εικόνα. Από τη μια το Fitzroy και από την άλλη αυτός ο μπλε παγετώνας, κάτω από τον οποίο τρέχει καταράκτης. Αυτός είναι ο παγετώνας Πιέδρας Μπλάνκας, ο οποίος βλέπετε έχει και αρκετούς καταράκτες και χύνονται στην ομώνυμη λίμνη. Έχουμε φτάσει στο σημείο που θα κατασκηνώσουμε το πρώτο μας βράδυ. Εδώ είναι εθνικό πάρκο, οπότε η κατασκήνωση επιτρέπεται μόνο σε συγκεκριμένα σημεία. Γίνεται ένας ψιλοχαμούλης, αλλά εντάξει, θα βρούμε κι εμείς τη καβάτζα μας. Εντάξει, ωραία είναι. Καλά είναι. Μετά από μια απότομη ανάβαση με υψομετρική διαφορά 400 μέτρα ανά χιλιόμετρο, φτάσαμε στη Λαγκούνα ντε λος Τρες, κάτω από την αιχμηρή κορυφή του θρυλικού Fitzroy στα 3.405 μέτρα υψόμετρο. Να και μια λεπουδίτσα. Ζόρο γκρίς το λένε εδώ. Αυτή είναι η Λαγκούνα Σούσια, με τους καταράκτες που σχηματίζονται από το νερό που λιώνει και προέρχεται από τον παγετώνα Ρίο Μπλάνκο, αυτόν εδώ, ο οποίος βρίσκεται δίπλα στο Fitzroy και παραδίπλα στη Λαγκούνα ντε λος Τρες. Αυτή είναι η Λαγκούνα Μάδρε, μετά η επόμενη είναι η Λαγκούνα Ήχα και η άλλη μικρή πρέπει να είναι η Κάπρι και στο βάθος φαίνεται η Λάγκο Βιέντμα, η τεράστια. Δεν είναι το καλύτερο δώρο της φύσης αυτό το καθαρό και γάργαρο νεράκι που βρίσκει στο βουνό? Φτάσαμε και στο χώρο που θα κατασκηνώσουμε απόψε, τη δεύτερη βραδιά. Το μαγικό ξέρετε ποιο είναι? Είμαστε εδώ στο Εθνικό Πάρκο Los Glaciares, όλα είναι δωρεάν. Στο Εθνικό Πάρκο μπαίνεις δωρεάν, η κατασκήνωση εδώ είναι δωρεάν, εδώ δεξιά βλέπετε έχει και τουαλέτα. Οι άνθρωποι έχουν μέχρι και φτιάρι, να άμα δείτε, για να παίρνει όποιος θέλει να πάει στο δάσος να κάνει την ανάγκη του, για να θάψει ό,τι βγάλει. Όλα αυτά είναι δωρεάν. Και λίγα χιλιόμετρα από εδώ στη Χιλή, στο Torres del Paine, είναι το ανάποδο. Εκεί πρέπει να πληρώσεις καμιά 50 ευρώ για να κάνεις πάνω από 3 μέρες πεζοπορία. Για να μπεις στο πάρκο είναι αυτό το εισιτήριο. Πρέπει να κλείσεις μόνο σε ιδιωτικά κάμπινγκ στη διαμονή σου, η οποία είναι πανάκριβη, μέχρι και $35 το άτομο, για να στήσεις το δικό σου εξοπλισμό, το δικό σου αντίσκηνο κάπου. Δηλαδή 70 ευρώ για να στήσεις ένα αντίσκηνο με 2 άτομα. Και δεν φτάνει μόνο αυτό. Το πιο τρελό είναι ότι δεν υπάρχει διαθεσιμότητα. Επειδή είναι πολύ περιορισμένα αυτά τα ιδιωτικά κάμπινγκ, οι θέσεις, πρέπει να κλείσεις 5-6 μήνες πριν. Εμείς που προσπαθήσαμε να κλείσουμε 2 μήνες πριν, όλα είναι γεμάτα. Που για μας και 2 μήνες πριν να προγραμματίσουμε το ταξίδι μας είναι σχεδόν αδύνατο. Τέλος πάντων, εδώ στην Αργεντινή βρήκαμε τον παράδεισο και τον απολαμβάνουμε. Εδώ θα κατασκηνώσουμε απόψε με τη θέα του Σέρο Τόρε.
Αυτό είναι το Cerro Torre, στα 3.102 μέτρα υψόμετρο. Βρίσκεται πάνω από την ομώνυμη λίμνη, στην οποία μάλιστα υπάρχουν και 2 μικρά παγοβουνάκια. Αυτά εδώ. Φτάσαμε πάνω από τον μεγάλο παγετώνα, τον Glaciar Grande. Εκεί δεξιά είναι η κορυφή Torre, στα 3.102 μέτρα υψόμετρο. Μετά από μια απαιτητική πεζοπορία 3 ημερών, ήρθε η ώρα να περιποιηθούμε τους εαυτούς μας, γι' αυτό παραγγείλαμε αρνί, προβατίνα δηλαδή, και λαιμό, με διάφορα συνοδευτικά και θα φάμε, θα σκάσουμε. Έχουμε έρθει στο El Calafate, που είναι το πιο τουριστικό μέρος όλης της Παταγωνίας. Ο λόγος... Της Αργεντίνικης. Της Αργεντίνικης Παταγωνίας, ναι. Ο λόγος είναι ο παγετώνας Perito Moreno και γενικά οι παγετώνες που έχει τριγύρω είναι η πρωτεύουσα των παγετώνων στην ουσία. Σήμερα τώρα ήρθαμε να κάνουμε μια βόλτα στην πόλη, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, αλλά εντάξει, έχει ζωή, έχει κόσμο, έχει σκυλιά, έχει μαγαζιά, έχει αυτά εδώ, έχει εξάρ. Έχει εξάρ, βέβαια, όλη η Αργεντινή έχει πολλά εξάρ, είναι ο παράδεισος του Ηλία. Και εφόσον είναι και το Αγίου Βαλεντίνου, το Ηλίας είπε να μου κυκλοφορείς και θα με πάει να φάω. Βέβαια, αφού έτσι χαίρεσε τη ζωή με το φαγητό. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Έτσι γιορτάζουμε εδώ το Αγίου Βαλεντίνου. Έχουμε πάρει ένα δίσκο μπιφεσίτο, το οποίο είναι μπριζόλα με πατάτες και τηγανιτό αυγό από πάνω. Αυτά τα δίσκο είναι παταγωνικά σπεσιαλιτέ, πρώτη φορά τρώμε. Και σε ευχαριστώ, Ηλία, που με έφερες να φάω. Παρακαλώ. Παρόλο που σκάσαμε, το γεύμα περιλαμβάνει και γλυκάκι. Αυτό είναι φλάν, που είναι σαν την κρέμα καραμελέτη δικιά μας, αλλά λίγο πιο ωραίο. Και έχει και dulce de leche, γλυκό γάλακτος να το πούμε, μετάφραση. Τέλος πάντων ωραίο, μπουκλάρετε το, πολύ νόστιμο, και ένα γλυκτό από καραμέλα. Είναι όμορφο, αλλά θα το φάω. Es por eso que tú eres buena, eres bonita y no presumida. Tú me quedas a la medida, tú me quedas a la medida. Es por eso que tú eres buena, eres bonita y no presumida. Σήμερα είναι τα γενέθλιά μου και γίνομαι δυστυχώς 40. Από τα 23 μου ξεκίνησα να ταξιδεύω τον κόσμο με τη μοτοσικλέτα και στα 40 μου ακόμα αυτό κάνω. Ποιος να το φανταζότανε. Αλλά εντάξει, ευτυχώς είμαστε στον δρόμο, είμαστε στην Παταγωνία και έτσι εντάξει. Περνάμε όμορφα, οπότε δεν θα το πάρω και τόσο βαριά. Η Αγγελική πήρε εδώ πέρα αυτά εδώ αντί για τούρτα, τις πάστες, να το γιορτάσουμε. Θα παίξουμε και επιτραπέζια. Στην τελευταία χωμάτινη διαδρομή που έκανα, η πινακίδα βλέπετε έσπασε. Αυτό θυμάμαι στην Αφρική είχε συμβεί το τελευταίο χρόνο του ταξιδιού. Στην Τανζανία. Εδώ με τα ζόρια που τρώει το μηχανάκι, τόσο χώμα που κάνει, συνέβη στη δεύτερη χώρα που επισκεπτόμαστε. Έτσι φτιάχνουμε μία λαμαρίνα για να βάλουμε πίσω από την πινακίδα, όπως ακριβώς μου είχαν κάνει και στην Τανζανία. Και η πινακίδα είχε αντέξει μια χαρά, οπότε αυτό κάνουμε στο μηχανουργείο εδώ.
Ήρθαμε στο Εθνικό Πάρκο Los Glaciares. Το Εθνικό Πάρκο των Παγετώνων δηλαδή. Βλέπετε εδώ, αυτός είναι ο Παγετώνας. Τι λες, ωραίος? Είναι τρομερά εντυπωσιακός, δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο και από ό,τι μάθαμε έχει το μέγεθος του Buenos Aires. Το Buenos Aires είναι μια πόλη πληθυσμού 20 εκατομμυρίων, άρα καταλαβαίνετε πόσο μεγάλο είναι αυτός ο Παγετώνας. Εδώ δεν μπορούμε να τον δούμε όλο φυσικά, αλλά είναι γιγάντιος. Βέβαια, είναι ο Παγετώνας Perito Moreno. Κοιτάξτε εδώ, εκτείνεται μέχρι μέσα στη Χιλή. Ο Παγετώνας Perito Moreno είναι μέρος του Southern Patagonian Ice Field, ο οποίος είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος παγετώνας στον κόσμο, αν εξαιρέσει κανείς τους πόλους. Φανταστείτε ότι έχει μήκος 350 χιλιόμετρων. Βλέπετε μερικά παγόβουνα έχουν μπλε χρώμα. Αυτό συμβαίνει γιατί ο πάγος τους είναι πιο συμπυκνωμένος και έτσι το φως χρειάζεται να διανύσει μεγαλύτερη απόσταση. Το ιδιαίτερο με τον Παγετώνα Perito Moreno είναι ότι όχι μόνο δεν συρρυκνώνεται, αλλά αντιθέτως προχωρά μέχρι και 2 μέτρα την ημέρα. Φανταστείτε, κάθε μέρα προχωρά μέχρι και 2 μέτρα. Γι' αυτό βλέπει κανείς συνέχεια ολόκληρα παγόβουνα να αποκόπτονται και να πέφτουν και ακούει τον εκοφαντικό τους ήχο. Βγήκαμε και πάλι στον Ατλαντικό. Είμαστε ένα βήμα πριν τη γη του Πυρός και ήρθαμε να επισκεφτούμε το ναυάγιο του ιστιοφόρου Marjorie Glen. Πρόκειται για ένα τρικάταρτο ιστιοφόρο πλοίο μήκους 65 μέτρων που ναυπηγήθηκε το 1892 στη Σκωτία. Όταν μετέφερε κάρβουνο στο Ρίο Γκαγέγκος που βρίσκεται εδώ δίπλα, έπιασε φωτιά στο φορτίο του και τελικά το πλήρωμα, αφού πέθαναν και 2, αναγκάστηκε να αφήσει το πλοίο, το οποίο βρέθηκε αργότερα προσαραγμένο σε αυτήν εδώ την παραλία του Νότιου Ατλαντικού. Αργότερα χρησιμοποιήθηκε για ασκήσεις από την πολεμική αεροπορία της Αργεντινής και γι' αυτό βλέπετε ότι στο κήτος του πλοίου υπάρχουν παντού τρύπες στο χοντρό του χάλιβα. Στη μέση της Παταγωνικής στέπας, μέσα σε αυτή την ερημιά, υπάρχει και το Κόντορ. Αυτός εδώ ο οικισμός μέσα στις φάρμες. Όλες αυτές οι περιοχές βέβαια είναι πετρελαιοπαραγωγικές, οπότε συναντά κανείς παντού πετρελαιοπηγές και εγκαταστάσεις. Θυμάστε που πριν από κανένα τρίμηνο συναντήσαμε για πρώτη φορά τη Ρούτα 40, αυτόν τον δρόμο RN40 που είναι ο πιο εικονικός της Αργεντινής αφού διασχίζει ολόκληρη τη χώρα. Είναι συνολικά πάνω από 5.000 χιλιόμετρα όπως είχαμε πει και διασχίζει κυρίως τις Άνδης. Τώρα φτάσαμε λοιπόν στο χιλιόμετρο 0, από εδώ στη μέση του πουθενά, σε μια παραλία του Νότιου Ατλαντικού ξεκινάει η Ρούτα 40. Εντάξει, βέβαια εμείς αυτά τα 4.000 χιλιόμετρα της Ρούτα 40 εμείς τα κάναμε
πάνω από 14.000 χιλιόμετρα, αφού κάναμε ένα σωρό παρακάμψεις, χωματόδρομους και μας πήρε πάνω από 3 μήνες, αλλά έτσι είδαμε ό,τι είχε να προσφέρει η Αργεντινή και ειδικά οι Άνδης. Ήταν πανέμορφη διαδρομή. Τώρα είμαστε ένα βήμα πριν την γη του πυρός και μετά αρχίζουμε να κατευθυνόμαστε πια βόρεια για τα επόμενα χρόνια μέχρι να φτάσουμε στην Αλάσκα. Όλη η στέπα είναι γεμάτη πιγκουίνους. Βρίσκονται αρκετά μακριά από τη θάλασσα, αλλά φαίνεται ότι κρύβονται ανάμεσα στους θάμνους για να προστατευτούν από τον άνεμο. Αυτή είναι η λεγόμενη μαγκελανική πιγκουίνη. Ανάμεσα στους θάμνους, στις τρύπες που υπάρχουν στο χώμα, αφήνουν οι πιγκουίνοι τα αυγά τους. Τα μωρά τους γεννιούνται τον Νοέμβριο και τώρα το Φεβρουάριο είναι η περίοδος που έχουν πια απογαλακτιστεί. Ο χειρότερος εχθρός των πιγκουίνων είναι αυτοί εδώ οι γλάροι, γιατί τρώνε τα αυγά των πιγκουίνων. Αυτό εδώ το πιγκουινάκι μέσα στην τρύπα που είναι πιο γκρίζο είναι πιο μικρό. Έχει ακόμα το βρεφικό του χνούδι, γι' αυτό είναι έτσι γκρίζο. Ύστερα αυτό το χνούδι φεύγει και οι πιγκουίνοι έχουν το γνωστό τους χρώμα. Να, αυτό δεξιά τώρα χάνει το βρεφικό του χνούδι για να γίνει σιγά σιγά όπως το άλλο αριστερά. Προσπαθεί να του μοιάσει. Εδώ βρίσκονται τα σύνορα της Αργεντινής και της Χιλής και από εδώ ξεκινούν τα στενά του Μαγκελάνου, τα οποία τα πλοία προτιμούν, αφού έτσι πλέουν σε πιο προστατευμένα νερά από ότι αν κάνουν το γύρο της γης του πυρός. Γι' αυτό βλέπετε και εδώ πέρα πλοία που πηγαίνουν προς τα εκεί. Αυτή είναι η Λαγκούνα Ασούλ, στον κρατήρα ενός ηφαιστείου.